Λοιπόν, πρώτο βιντεάκι που κάνω σχετικά με τη Στάς. Γενικότερα εδώ πέρα θα σας δίνω περισσότερο inside info για τη Στάς. Θα σας δίνω πληροφορίες για τον λόγο που καθυστέρησε να ντρώ. Θα δείτε μαζί μου παραπάνω πώς γίνονται τα σχέδια, πώς καταλήγω σε κάποια σχέδια, πώς παίρνω την έμπνευση, πώς τα φτιάχνω, πώς τα ετοιμάζουμε για να τα στείλουμε στη βιοτεχνία, τη συνεργασία με τη βιοτεχνία, ίσως δείτε κάποια τηλεφωνήματα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι και να βρείτε ποια βιοτεχνία θα εμπιστευτείτε για το επόμενο drop. Και αυτό μάλλον θα το κάνουμε document εδώ πέρα. Θα δούμε τι διαφημίσεις τρέχουμε, πώς τις επιλέγουμε. Και γενικότερα θα δείτε πώς είναι να ξεκινάς ένα brand με τόσο χαμηλό budget και με τόση λίγη σχέση με τη μόδα. Πραγματικά η μόνη μας σχέση είναι εμένα και όλων των παιδιών στη Στάς. Είναι να βλέπουμε ρούχα στο κινητό μας, να παραγγέλνουμε και να βλέπουμε και κάνα TikTok, κάνα βίντεο στο YouTube. Αυτά. Πάμε να μιλήσουμε λίγο παραπάνω για το δεύτερο drop βασικά. Γιατί για το πρώτο δεν θα μιλήσω, έχει περάσει πολύ καιρό από τότε που το κάναμε, κάνα πεντάμινο. Οπότε πάμε κατευθείαν στο δεύτερο drop. Λοιπόν, νομίζω πρέπει καταρχήν να σχολιάσω ότι κάναμε drop στις 12 το βράδυ και μέσα σε 2 μέρες τα είχατε εξαφανίσει όλα. Πραγματικά σας ευχαριστώ όλους που στηρίξατε τη Στάς και με τις φωτογραφίες και με τα repost και με τα story. Ευχαριστώ και πάρα πολύ και τα άτομα που αγόρασαν από εμάς. Ας αρχίσουμε τα σχέδια. Το drop δεν ήταν θεματικό. Παρόλο που υπάρχει το ίδιο νόημα σε όλες τις blues, δεν ήταν θεματικό. Θέλουμε για αρχή να βγάλουμε όσο το δυνατόν γίνεται ρούχα που να αντιπροσωπεύουν τον brand και να μπορούν να βοηθήσουν τα άτομα να δουν το όραμά μας και που θέλουμε να καταλήξουμε με αυτό. Γενικότερα θα έλεγα ότι η διαδικασία των σχεδίων παίρνει αρκετό χρόνο. Γιατί μέχρι να καταλήξεις στο τελικό σχέδιο είναι μια διαδικασία. Αρχίζεις με ένα πρωτότυπο μέχρι που σιγά σιγά καταλήγεις σε αυτό που είναι το τέλειο. Πολύ λίγες φορές κάνεις ένα σχέδιο και κατευθείαν λες αυτό πρέπει να βγει. Πολύ λίγες φορές. Ύστερα πρέπει να αποφασίσουμε πώς θα το διαφημίσουμε, τι φωτογραφίες θα βγάλουμε, τι post θα ανεβάσουμε. Αυτό είναι η αλήθεια ότι δεν πρέπει να πάρει τόσο χρόνο. Μπορεί να μην φαίνεται στα post και στα story. Παρ' όλα αυτά πήρε πάρα πολύ χρόνο. Ψάξαμε στο Instagram, στο TikTok και στο YouTube βιντεάκια που να βγάζουν αυτό που θέλουμε. Καταλήξαμε σε κάποια. Ύστερα, με βάση αυτά και επηρεασμένοι από αυτά, οργανώσαμε τις ιδέες μας και είπαμε για την κάθε διαφήμιση τι θα κάνουμε. Π.χ. για τη διαφήμιση που είδατε με τα βιντεάκια που φοράνε 5-6 διαφορετικά άτομα τις μπλούζες. Θέλαμε να είναι όσο πιο απλό γίνεται. Θέλαμε να είναι σταθερή η λήψη, να έχει ήχο ομό, δηλαδή να έχει ήχο από το ποτηλιάρισμα της Αθήνας για παράδειγμα, από κόρες, από αμάξια. Δεν ήθελε πολύ μοντάζ, ήθελε μόνο τα χρώματα και shout out στον Πάνο που κάνει τρομερό μοντάζ και τα έκανε όλα απένα. Και μετά επιλέξαμε να κάνουμε για κάθε μπλούζα ένα βιντεάκι που να δείχνουμε πιο αναλυτικά το σχέδιο. Οπότε αν θέλετε να το δείτε πηγαίνετε κάντε follow στο TikTok μας, Stas.stu και στο Insta Stas.stu. Τελειώσαμε με τα σχέδια, τελειώσαμε την αναζήτηση διαφημίσεων. Οπότε μετά το επόμενο βήμα ήταν να στείλουμε να πάρουμε τα δείγματα από τη βιοτεχνία. Ήταν να πάρουμε τηλέφωνο τη βιοτεχνία και να συνεννοηθούμε τα δείγματα. Στην αρχή είχαμε κάνει τις μετρήσεις, είχαμε δει τα χρώματα, είχαμε επιλέξει σε τι μπλούζες θέλουμε να κάνουμε τα τυπώματα. Παρ' όλα αυτά, τα πρώτα δείγματα ήρθαν τελείως off. Οι μετρήσεις δεν ήταν σωστές, τα χρώματα ήταν τελείως λάθος. Και γενικότερα σε αυτά, στέλνεις στο αρχείο του Illustrator, στέλνεις στο αρχείο του προγράμματος που χρησιμοποιείς που μπορεί να δει ακριβώς το πρόγραμμα η βιοτεχνία. Επομένως, ήταν ένα λάθος που δεν θα έπρεπε να έχει γίνει. Και συγκεκριμένα στην κίτρινη μπλούζα, το πίσω τύπομα ήταν γεμάτο με άσπρα σημάδια. Και πίσω, όπως φαίνεται, γύρω από τα παιδιά έχει τίγκα άσπρα σημάδια, όπως και στα μπαλόνια. Ήταν μια αρχική ξενέρα αυτό, αλλά είναι δείγματα. Στα δείγματα πάντα θα υπάρχουν κάποια προβλήματα. Οι μετρήσεις δεν θα είναι σωστές όπως τώρα, τα σχέδια θα είναι κάπως λάθος, κάτι μπορεί να έχεις κάνει εσύ λάθος και να μην βγει έτσι όπως το ήθελες. Παρ' όλα αυτά, όταν ξανακάναμε την παραγγελία για τα δείγματα, για να σιγουρευτούμε ότι είναι αυτό που θέλουμε, μας καθυστέρησαν 2,5 εβδομάδες. Τώρα γιατί και πώς δεν ξέρω, πήρα ένα σωρό τηλέφωνα και στην τελική δεν μπορέσαμε να βρούμε τον λόγο που το καθυστέρησαν. Πιστεύω απλά δεν ήμασταν προτεραιότητα, γιατί ήταν πολύ μικρή παραγγελία. Και αφού πήραμε τα δείγματα, κάναμε την παραγγελία για να έχουμε τα πολλά τα ρούχα. Έρχονται τα ρούχα, τα πακετάρουμε με τις συσκευασίες και με τα αυτοκόλλητα που είχαμε αγοράσει από το προηγούμενο τρόπο. Οπότε δεν χρειάζεται να σας εξηγήσω πώς και τι. Θα το δείτε στη συνέχεια. Μετά είναι μέρα λήψεων.
σχεδόν τελειώσαμε όλες τις φωτογραφίες, τη φωτογράφηση βασικά. Πάμε τώρα να βγάλουμε ένα τελευταίο βίντεο και τα στέλνουμε στον editor. Κανονίζουμε να βγούμε 3 μέρες. Shout out στο Χάρη που μας βρήκε τα άτομα, βρήκε την τοποθεσία, γενικά τα κανόνισε όλα. Έκανε τρομερή δουλειά με τα άτομα, με τις τοποθεσίες. Πήγαμε με το Χάρη και άλλα 2 παιδιά, έκαναμε τις φωτογραφίες. Την πρώτη μέρα πήρε 5 με 6 ώρες να βγάλουμε 1000 φώτο, πραγματικά βγάλαμε άπειρες φώτο. Επίσης γυρίστηκε και η διαφήμιση που είδατε στο Insta με το raw footage και το raw ήχο, το new t-shirts out now. Γυρίστηκαν και τα behind the scenes, δηλαδή εκείνο το βιντεάκι, εκείνο το μονταζάκι που είδατε στο προφίλ, είναι και αυτό από την πρώτη μέρα. Δεύτερη μέρα πήγαμε να γυρίσουμε το βιντεάκι που θα ανακοίνουμε τον drop με το λεωφορείο. Και τα υπόλοιπα παιδιά πήγαν, έβγαλαν τα ρούχα στον δρόμο και έβγαλαν κάποιες λήψεις ώστε να δημιουργηθεί στην πορεία το κολλάζ. Το οποίο ανέβηκε και πρώτο, όπου ανακοινώναμε ποια ρούχα θα βγάλουμε και πότε θα βγουν. Μετά οι υπόλοιπες μέρες ήταν 1 ή 2 εβδομάδες μόνο μοντάζ. Ετοιμάσαμε τις φωτογραφίες, ετοιμάσαμε το κολλάζ, ετοιμάσαμε τα trends. Απλά 2 εβδομάδες γιατί ετοιμάσαμε και το site σε αυτό το drop. Το οποίο δεν ξέρω πόσο δουλειά πήρε γιατί δεν το έκανα εγώ. Παρ' όλα αυτά σίγουρα πήρε πολλή δουλειά γιατί θεωρώ ότι είναι ακριβώς έτσι όπως το θέλαμε, βγάζει το vibe που θέλουμε και πάνω απ' όλα είναι λειτουργικό. Στην πορεία μάλλον θα κάνουμε τα drops με password που θα έχετε στο mail, οπότε μπορείτε να αφήσετε το mail σας στο site. Πιστεύω τα επόμενα βιντεάκια θα είναι πολύ πιο ενδιαφέροντα, γιατί θα βλέπετε όλες τις διαδικασίες όπως είπα στην αρχή. Αυτά από μένα και ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Εμένα μου άρεσε πραγματικά πάρα πολύ να κάνω document την όλη φάση και να σας εξηγώ τα εμπόδια και τις δυσκολίες που συναντάμε, αλλά και τις normales διαδικασίες. Οπότε, αν πάει καλά αυτό το βίντεο και δω ότι το γουστάρετε, θα τα πούμε την επόμενη φορά.